Η Εύα πάντα έμοιαζε να είναι κάπως διαφορετική. Ενώ είχε γεννηθεί άνθρωπος, ποτέ δεν ένιωθε εντελώς άνετα με την κατάσταση αυτή. Από μικρή, όταν τα άλλα παιδιά ονειρεύονταν να γίνουν αστροναύτες ή πριγκίπισσες, η Εύα ονειρευόταν να είναι γουρούνι. Τι τέλεια ζωή! Σκεφτόταν. Να ζει σε μια φάρμα, να κυλιέται στη λάσπη, να τρώει όλη μέρα χωρίς έγνοια για δίαιτες και πρωινά ξυπνήματα. Μια πραγματική χοιρινή ευτυχία, αλλά η ζωή δεν της έφερε φάρμα και λάσπη. Της έφερε ένα ξενοδοχείο στην πόλη και μια δουλειά ως ρεσεψιονίστ. Κάθε μέρα, με χαμόγελο ζωγραφισμένο στο πρόσωπό της, υποδεχόταν πελάτες που είχαν 100 ερωτήσεις και απαιτήσεις. Μια μέρα, ένας πελάτης τη ρώτησε «Τι είναι αυτό το περίεργο κόσμημα που φοράτε στο λαιμό σας?» Η Εύα χαμογέλασε ενιγματικά. Ήταν ένα μικρό φυλαχτό σε σχήμα γουρουνιού. «Αχ, είναι το σύμβολο της εσωτερικής μου γουρουνίσιας φύσης». Κάθε φορά που η Εύα απαντούσε σε ένα τηλέφωνο ή βοηθούσε έναν πελάτη, δεν μπορούσε να μην φαντάζεται τον εαυτό της να τρέχει σε έναν αγρό, κυνηγώντας πεταλούδες και τρώγοντας ζουμερά μήλα από το έδαφος. Μετά από μια πολύ δύσκολη βάρδια όπου κάποιος της ζήτησε να εξηγήσει τη διαφορά ανάμεσα σε 5 τύπους μαξιλαριών, η Εύα αποφάσισε ότι ήρθε η ώρα να πραγματοποιήσει το όνειρό της. Αποχαιρέτησε το ξενοδοχείο, έβγαλε την ποδιά της ρεσεψιονίστ και πήρε το δρόμο για μια φάρμα στην εξοχή. Μόλις έφτασε εκεί, κάθισε ανάμεσα στα γουρούνια και τους είπε «Σας καταλαβαίνω. Επιτέλους, είμαι σπίτι». Τα γουρούνια την κοίταξαν μπερδεμένα, αλλά η Εύα ήταν πιο ευτυχισμένη από ποτέ. Άλλωστε, το να είσαι γουρούνι στην καρδιά είναι το σημαντικότερο και έτσι, η Εύα έγινε η πιο χαρούμενη γουρουνίτσα σε όλη την εξοχή, ακόμα κι αν συνέχιζε να έχει 2 πόδια αντί για 4.